Ένα νέο επεισόδιο που συνέβη πριν μερικές ημέρες στη Συρία ήρθε να προσθεθεί στην ολοένα κλιμακούμενη ένταση που έχει προκύψει το τελευταίο χρονικό διάστημα στην πολύπαθη αυτή χώρα, περιπλέκοντας ακόμα περισσότερο τα πράγματα και θέτοντας στο κόκκινο την κατάσταση στην ευρύτερη περιοχή. Πιο συγκεκριμένα, το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, στην καθημερινή ενημέρωση που αναρτά στην ιστοσελίδα του για την γενική ημερήσια κατάσταση στη Συρία και τα συμβάντα που έχουν προκύψει εντός του τρέχοντος 24ωρου, ανακοίνωσε ότι το αεροδρόμιο του Χμέιμιμ, το οποίο βλέπουμε αυτή τη στιγμή στην οθόνη μας, από βίντεο του Ρωσικού Υπουργείου, δέχθηκε επίθεση από πυράβλους μεγάλης εμβέλειας που όμως κατάφερε να εξοδετερώσει η αεράμινα του αεροδρομίου. Πιο συγκεκριμένα, ο αναπληρωτής επικεφαλής του Κέντρου Συμφιλίωσης των Αντιμαχόμενων Μερών, Βιάτσεσλαβ Σίτνικ, τον οποίο βλέπουμε στην ενημέρωση της επόμενης ημέρας, 11 Φεβρουαρίου, είπε τα εξής για το συγκεκριμένο περιστατικό. Στις 19:45 ώρα Μόσχας, στις 9 Φεβρουαρίου, οι ρωσικές αντιαεροπορικές δυνάμεις απέκρουσαν μια επίθεση στην αεροπορική βάση Χμέιμιμ, όπου χρησιμοποιήθηκαν πολλαπλοί εκτοξευτές πυράβλων μεγάλης εμβέλειας. Μέσω αντικειμενικού ελέγχου διαπιστώθηκε ότι η επίθεση πραγματοποιήθηκε από το έδαφος της ζώνης αποκλιμάκωσης του Ιντλίπ, που ελέγχεται από παράνομες ένοπλες ομάδες. Δεν προκλήθηκαν θύματα ή υλικές ζημιές. Η αεροπορική βάση Χμέιμιμ λειτουργεί όπως έχει προγραμματιστεί. Αυτή η είδηση άμεσα άρχισε να μεταδίδεται σε ελληνικά και ξένα μέσα ενημέρωσης και όπως συγκεκριμένα αναφέρει η ιστοσελίδα bulgarianmilitar.com και όπως και εμείς μπορέσαμε να επιβεβαιώσουμε, μεγάλος αριθμός ρωσικών ενημερωτικών ιστοσελίδων εκφράζουν την άποψη ότι οι τουρκικές ένοπλες δυνάμεις συμμετείχαν σε αυτή την επίθεση. Ειδικότερα μάλιστα, ενώ δεν υπάρχει καμία επίσημη ανακοίνωση του Ρωσικού Υπουργείου Άμυνας, εικάζεται ότι η επίθεση πραγματοποιήθηκε με τη χρήση τουρκικών πυραυλικών συστημάτων TRG-300 Kasirga, οι οποίοι έχουν εμβέλεια έως τα 120 χιλιόμετρα. Στην ιστοσελίδα bulgarianmilitar.com αναφέρεται επίσης ότι οι ρωσικές δυνάμεις λίγο πριν την επίθεση είχαν εντοπίσει UAV να πετούν στην περιοχή και ότι οι ειδικοί λένε πως ήταν drones των υπηρεσιών πληροφοριών του τουρκικού στρατού. Επισημαίνεται δε ότι λίγο μετά την επίθεση, οι ρωσικές δυνάμεις πραγματοποίησαν ευρείας κλίμακας αεροπορικά χτυπήματα στην περιοχή του Ταχρήρ, αλλά και ότι τις προηγούμενες ημέρες είχε προηγηθεί επίθεση σε κομβόι οχημάτων φιλότουρκων ανταρτών, όπου έχασαν τη ζωή τους 28 από αυτούς. Αναφέρεται μάλιστα ότι το κομβόι που, όπως λέγεται, αποτελούνται από βιτιοφόρα και άλλα φορτηγά μεταφοράς πετρελαίου, υπέστη κολοσιαία ζημιά και ότι αυτή προκλήθηκε από ρωσικό πύραυλο που κατέστρεψε τα πάντα σε μια ακτίνα 100 με 150 μέτρων. Φυσικά, ενώ η κατάσταση οξύνεται στη Συρία, είναι και ταυτόχρονα εξαιρετικά πολύπλοκη και μπερδεμένη. Αν διαβάσει κανείς όλη την ανακοίνωση, το briefing της 10ης Φεβρουαρίου θα δει ότι λέγεται πως δεν υπήρξαν εχθροπραξίες και κινήσεις από φιλότουρκους στην περιοχή. Έτσι, κάποιες ιστοσελίδες όπως η aviapro.net αναγράφει ότι τα τουρκικά πυραυλικά συστήματα TRG-300 Kasirga ήταν μέρος ενός τουρκικού στρατιωτικού κομβόι που εισήλθε πρόσφατα στη Συρία και ότι είναι αδύνατο οι φιλότουρκοι αντάρτες να μπόρεσαν να μάθουν να τα χρησιμοποιούν σε τόσο μικρό χρονικό διάστημα. Και έτσι λέει ότι αυτό δείχνει ότι υπήρξε τουρκική ανάμειξη στην επίθεση εναντίον του ρωσικού στρατού. Από την άλλη υπάρχει ανακοίνωση του Ρωσικού Υπουργείου Άμυνας που αναφέρει ότι πραγματοποιήθηκε κοινή περιπολία στη Συρία ρωσικών και τουρκικών στρατιωτικών δυνάμεων. Όπως και να έχει, η κατάσταση στη Συρία, όπως έχουμε επισημάνει εδώ και αρκετές ημέρες, είναι ιδιαίτερα έκρηθμη και πιστεύουμε ότι θα έχουμε και μεγαλύτερη ένταση τις επόμενες ημέρες. Τέλος, κάποιες πληροφορίες που θα πρέπει να αναφερθούν είναι ότι σύμφωνα με το Συριακό Παρατηρητήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, το οποίο έχει και φωτογραφικό υλικό, η Ρωσία αυξάνει το μήκος του ενός αεροδιαδρόμου στη ρωσική αεροπορική βάση Χμέιμιμ. Η ιστοσελίδα middleeastmonitor.com επίσης το αναφέρει, λέγοντας ότι η Συρία το πράττει γιατί θέλει να μπορεί να χρησιμοποιεί μεγαλύτερα αεροσκάφη τα οποία θα μπορούν να φέρουν στρατηγικά όπλα, όπως πυρηνικές βόμβες. Και μάλιστα λέει ότι σύμφωνα με τον Αμερικανό αναλυτή Joseph Trevithick, το συγκεκριμένο αεροδρόμιο θα χρησιμοποιηθεί από τη Ρωσία για να μπορεί να επηρεάζει ολόκληρη τη Μεσόγειο, τη Βόρεια Αφρική κτλ. Κάτι ακόμα που είναι αξιοπερίεργο είναι ότι η aviapro.net αναφέρει πως κάποιες ώρες πριν το χτύπημα στο Χμέιμιμ, αμερικανικό στρατιωτικό αεροσκάφος προσπάθησε να πραγματοποιήσει αναγνώριση κοντά στο αεροδρόμιο. Όπως φαίνεται, η Ρωσία συσσωρεύει δυνάμεις στη Συρία και εμείς απλά απομένει να δούμε αν έχει επιτέλους αποφασίσει να εκδιώξει την Τουρκία από την περιοχή ή πρόκειται για κάτι άλλο.